Καλησπέρα, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο στο οποίο στην ουσία θα δούμε τι έχουμε αυτή τη στιγμή από τις καινούριες εκδόσεις που έχουν να κάνουν με τον αγαπημένο μας ήρωα, τον Spider-Man. Θα δούμε αρχικά τα πρώτα, το πρώτο, το δεύτερο, το τρίτο, θα κάνουμε γενικότερα μια σύγκριση και εννοείται θα ασχοληθούμε και με το τρίτο τεύχος, το έπος των κλώνων, το οποίο για μένα, αν θέλετε τη γνώμη μου, αποτελεί ένα από τα κορυφαία, ίσως μέχρι το επόμενο. Πάμε όμως να δούμε τι έχουμε δει για την ώρα. Λοιπόν, καινούριες εκδόσεις λοιπόν μας παρουσίασαν το πρώτο τεύχος, το οποίο ήταν σε τιμή γνωριμίας στα 2 ευρώ, όπου να πω την αλήθεια, όταν το είδα εντυπωσιάστηκα και ήταν από τα πρώτα πράγματα που έκανα να το αγοράσω. Λοιπόν, τι έχουμε αρχικά? Ανάμεσα στους νεκρούς στο πρώτο τεύχος του Mark Millar, Terry Dodson και Frank Cho. Στην ουσία πρόκειται για μια, όπως γράφει χαρακτηριστικά και στο τεύχος, η αρχή, με το κλασικό «η μεγάλη δύναμη έρχεται και μεγάλη ευθύνη». Η ατάκα στο Amazing Fantasy 15. Το λιτό αυτό απόφθηγμα παραμένει το προσωπικό μότο του Peter Parker για πάνω από 50 χρόνια. Το έχουμε δει άλλωστε και σε πολλές ταινίες. Λοιπόν, ξεκινάμε το πρώτο τεύχος του έπους που γράφουν οι συγγραφείς Mark Millar και ο καλλιτέχνης Terry Dodson στο Marvel Knights Spider-Man. Ο Millar και ο Dodson φημίζονται για την τάση τους να οθούν τους σούπερ ήρωες στα όρια τους και είναι πράγματι οδυνηρή εμπειρία για τον Peter Parker, καθώς παλεύει για να σώσει την απαχθήσα θεία του May. Γεμάτο με κλασικούς κακούς, συναισθηματικά φορτισμένα τετατέτ και μάχες που ζωντανεύουν μέσα από την γραφερή εικονογράφηση, είναι μια έντονη ιστορία που τυπά ακριβώς στην καρδιά αυτού που κάνει το Spider-Man. Να ευχηθούμε λοιπόν καλή ανάγνωση, οπλισμένη με ιστό για τον θεαματικό Spider-Man. Τι έχουμε λοιπόν στο πρώτο τεύχος? Έχουμε μια συλλογή ως κόμικ, είναι γύρω στα 10, ίσως και λίγο παραπάνω τεύχη σε κάθε έκδοση. Αξίζει να κάνουμε λίγο μια αναφορά στην ιστορία ως τώρα. Λοιπόν, μετά την πρόσφατη συμμαχία του Spidey με τον Luke Cage, γνωστό ως Powerman, ο Green Goblin συνελήφθη για τα πολυάριθμα κλίματά του. Ωστόσο, πριν προλάβει να δικαστεί, δραπέτευσε. Κατά τρόπο λοιπόν ειρωνικό, ο Spider-Man χρειάστηκε να αντιμετωπίσει πρόσφατα κάποιον που ανακάλυψε την πραγματική του ταυτότητα, την αγαπημένη του θεία May. Για χρόνια ο Peter κρατούσε το μυστικό του, αν και αρχικά σοκαρίστηκε, πληγώθηκε από την ανηλικρινή στάση του Peter. Λοιπόν, το πρώτο εύκολο να σας πω την αλήθεια, δεν το έχω διαβάσει ακόμα. Γιατί πολύ απλά και τα σκίτσα, όχι ακριβώς με απογοήτευσαν, απλά δεν το περίμενα σε καμία περίπτωση. Αποτελεί ξεκάθαρα για μένα μια γραφική νουβέλα. Κοινώς τα σκίτσα δεν μοιάζουν τόσο πολύ με κόμικ. Ναι, είναι εντυπωσιακά ορισμένα, αλλά σίγουρα δεν θα έλεγα ότι είναι τόσο ευκολοδιάβαστο. Πράγμα το οποίο για μένα μοιάζει πάρα πολύ με την έτερη γραφική νουβέλα που είχε κυκλοφορήσει πολύ πιο πριν από τις εκδόσεις Anubis και συγκεκριμένα για τον Superman. Αν δείτε δηλαδή, μοιάζουν πάρα πολύ τα σκίτσα. Και καταλαβαίνεις άλλωστε ότι είναι γραφική νουβέλα και αυτό. Και ενώ στο πρώτο τεύχος δεν θεωρώ ότι μου άρεσε και τόσο πολύ. Ήταν άλλωστε μια τιμή γνωριμίας, όπου σίγουρα μας επιφύλασε τα υπόλοιπα να είναι σίγουρα καλύτερα. Τώρα για τους κλάδες των νουβέλων είναι σίγουρα κάτι πάρα πολύ εξαιρετικό, με έντονο χρώμα, με μεγάλους διάλογους θα έλεγα και με ιστορίες οι οποίες, να το βλέπουμε τον Ήλεκτρο, με ιστορίες οι οποίες συνδυάζονται. Λοιπόν, στο δεύτερο τεύχος
μία προσπάθεια να καλυτερέψει λίγο τις εκδόσεις, παραμένοντας ωστόσο στα πλαίσια της γραφικής νουβέλας, είναι οι αντιλήψεις που κυκλοφόρησαν πριν από 2 εβδομάδες, το δεύτερο τεύχος της σειράς, που για μένα πάρα πολύ καλά έκαναν οι εκδόσεις και κυκλοφορούν αυτή τη στιγμή. Κάτι αποκλειστικά για τον αγαπημένο μας σούπερ ήρωα. Οι αντιλήψεις που γράφονται από τον συγγραφέα Todd McFarlane πρόκειται για, όπως γράφει χαρακτηριστικά, για μια ομαδική δουλειά, καθώς συναντάμε τη συνεργασία του Wolverine με τον Spider-Man, και είναι ένα κόμικ, μια σειρά για την ακρίβεια από κόμικ, η οποία ναι μεν έχει πολλά στοιχεία από κόμικ, ωστόσο παραμένει για μένα στα πλαίσια της γραφικής νουβέλας, δηλαδή ελαφρώς καλύτερα από το πρώτο τεύχος, αλλά το παρατηρούμε και στο εξώφυλλο, για το οποίο θα σας μιλήσω και για το τρίτο τεύχος λιγάκι πιο εκτενέστερα. Δηλαδή δείτε τη διαφορά στις αντιλήψεις και στο ανάμεσα στους νεκρούς. Πιο φωτεινό, πιο μαύρο θα το έλεγα, με έντονο το στοιχείο του σκοταδιού. Γενικότερα αυτό προσδίδει μια νουβέλα. Όχι τόσο κόμικ, όχι τόσο διασκεδαστικό. Βλέπουμε εδώ τον Wolverine και εδώ ένα εξαιρετικό σκίτσο. Γενικότερα υπάρχουν εντυπωσιακά σκίτσα, άλλωστε αυτό ζητάμε εμείς οι λάτρεις των κόμικ από μια τέτοια έκδοση. Μιλάμε για περίπου 10 με παραπάνω ίσως τεύχη όλα μαζί. Εντάξει, δεν θα μπω αυτή τη στιγμή στη δικασία να κοστολογήσω, μόνο για το οποίο ανοίγω μια παρένθεση, νομίζω είναι εξαιρετική τιμή. Δηλαδή για τα 9 ευρώ αυτό το πράγμα σε συλλογή με αρκετά κόμικ νομίζω είναι μια εξαιρετική τιμή. Από κάτι το οποίο δεν βρίσκεις τόσο... Είναι δηλαδή σπάνιο. Κόμικ τα οποία για να τα βρεις πρέπει να ανατρέξεις στο Amazon ή σε άλλες ιντερνετικές πλατφόρμες. Έχουμε εδώ πέρα λοιπόν τον Wolverine σε μια συμμαχία με τον Spidey. Να, π.χ. ας δούμε αυτό το εξώφυλλο από το κόμικ. Μιλάμε για 1,75 δολάρια, 11 Ιουνίου. Τώρα για έτος, να σας πω την αλήθεια, δεν γνωρίζω, αλλά σίγουρα είναι αρκετά παλιό. Ωραία σκίτσα, όμορφα σκίτσα, αλλά και πάλι ξεφεύγει από το κόμικ, ενώ θέλει να βάλει στοιχεία. Και είναι αυτός που σου είπα προηγουμένως, με το σκοτάδι, τη μαυρίλα, κυριαρχεί και σε αυτό το κομμάτι. Δηλαδή, να σου πω την αλήθεια, μου άρεσε πάρα πολύ το εξώφυλλο, δηλαδή το πρασινάκι. Γενικότερα μου άρεσε πάρα πολύ το γεγονός να υπάρχουν χρώματα σε ένα κόμικ και όχι να πάρω κάτι το οποίο μοιάζει με βιβλίο και να μην μου αρέσει. Αυτά λοιπόν για το συγκεκριμένο κόμικ, το οποίο υπάρχει ακόμα στα περίπτερα, όπως είπαμε, στην τιμή των 9 ευρώ. Λοιπόν, με τις φήμες για έναν φωνικό μεγαλοπόδαρο να φουντώνουν και τους νεκρούς να αυξάνονται, ο Πίτερ Πάρκερ ταξιδεύει στον Καναδά αναζητώντας απαντήσεις. Καθώς συνεργάζεται με τον άγριο Wolverine για να αντιμετωπίσει έναν αρχαίο εχθρό, ο άνθρωπος Αράγνη θα ανακαλύψει πόσο επικίνδυνος μπορεί να είναι ο μεγάλος λευκός βορράς. Στο τοπικό Spider-Man Perception αντιλήψεις του Todd McFarlane. Έχω διαβάσει λίγες ιστορίες, μόνο κυρίως αυτό με τον Wolverine. Για τα υπόλοιπα δεν ανάταξα. Έχουμε στην αρχή τον Hobgoblin, έναν έτερο
έτερο κακό. Αυτό το σκίτσο είναι αρκετά εντυπωσιακό. Απλά είναι αυτό που σας έλεγα προηγουμένως. Είναι η διαφορά με τα κόμικ. Πολλά στοιχεία που παραπέμπουν σε γραφική νουβέλα. Χρώματα σχεδόν σε όλα τα σημεία και όχι μαζεμένα σε ένα. Χρωματισμοί ιδιαίτεροι. Κοινώς δεν είναι σαν το Amazing Spider-Man δυναμική ευθύνη που αυτό ναι μεν είχε βγει από τους κλασικούς σούπερ-ήρωες, ήταν το πρώτο τεύχος, το μόνο που αγόρασα, κυρίως λόγω Spidey, παρά το γεγονός ότι βγήκαν κι άλλα. Λοιπόν, το δεύτερο τεύχος και πάμε στο τρίτο τεύχος, το οποίο το λάτρεψα. Όταν το λάτρεψα μου άρεσε πάρα πολύ, καταρχάς διαφέρει πάρα πολύ το εξώφυλλο. Δεν είναι σε καμία περίπτωση ούτε σαν αυτό, ούτε και σαν αυτό. Η διαφορά είναι αισθητή, πολύ πιο γραφικό θα το έλεγα, πολύ πιο σκιτσαρισμένο και πολύ πιο όμορφα ζωγραφισμένο. Και το τι εννοώ θα σας το δείξω μέσα. Πάμε να δούμε όμως γενικότερα τι παίζει. Έχουμε την εμφάνιση του Jackal, όπως βλέπουμε και εδώ. Και πάρα πολλών άλλων το οποίο θα πούμε συνέχεια. Μέχρι του Jackal ξημερώνει στον κόσμο του Spider-Man, καθώς το τσακάλι αγωνίζεται να ξεφύγει από την κουρελιασμένη ζωή του. Τα φαντάσματα του παρελθόντος επιστρέφουν και στοιχιώνουν τον Peter, ενώ ένας τέλειος κλόνος του τον καταδιώκει από τις σκιές. Με πρωταγωνιστές μια πλειάδα από τους πιο θανάσιμους εχθρούς του ήρωα, αυτό είναι ένα κλασικό κεφάλαιο από τα χρονικά της αράγανης της Marvel. Να κάνουμε λίγο μια εισαγωγή μέσα και να τελειώνουμε το σημερινό βίντεο. Μια μικρή εισαγωγή, αναφέρει και την Gwen. Και εδώ να σας δείξω περισσότερο τα σκίτσα, τα οποία παραπέμπουν πάρα πολύ σε κόμικ. Πάρα πολύ όμορφα διαμορφωμένο. Έχουμε την εμφάνιση και του Punisher και του Green Goblin σε ένα μόνο σημείο και του Jackal και του Scorpion. Γενικότερα έχει πράγμα να ασχοληθείς, το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ. Δεν ήταν τόσο όσο το πρώτο τεύχος που έμειζε σε μια αυτοτελή ιστορία. Τα σκίτσα είναι υπέροχα, με πάρα πολύ χρώμα, με πάρα πολύ Spider-Man. Διαβάζεται πάρα πολύ εύκολα. Εδώ έχουμε λοιπόν τον Jackal. Στην ουσία ένας τρελός, όπως χαρακτηρίζει, που έγινε δολοφόνος. Ένας καθηγητής ο οποίος δημιουργούσε ανθρώπινους κλόνους και εκεί είναι που ταιριάζει με το εξώφυλλο αυτού του τεύχους. Έχουμε και τον Punisher, όπως σας είπα. Αυτό εδώ είναι ένα εξαιρετικό σκίτσο. Γενικότερα πολύ πιο στρωτά, πολύ πιο οργανωμένα. Εδώ έχουμε κάποιες σκηνές με τον Scorpion. Και γενικότερα κάτι το οποίο σας είπα το λάτρεψα γιατί θυμίζει πάρα πολύ αυτό εδώ. Από τα πιο κλασικά του Spider-Man, The Amazing Spider-Man, έχει πάρα πολλές ομοιότητες. Δηλαδή δείτε μερικά σκίτσα από αυτό, το οποίο είναι πραγματικά η έννοια του κόμικ. Ούτε δυσπρωμένες εικόνες δεξιά και αριστερά. Εδώ έχουμε τον Dr. Octopus, τον Sandman. Και αυτό δείτε πόσο όμορφα είναι εδώ και δείτε πόσο εξίσου όμορφα είναι και εδώ. Εδώ έχουμε ξανά τον Jackal. Ξανά ο Jackal. Γενικότερα εστιάζει πάρα πολύ στον Jackal, κυρίως για το λόγο που σας είπα ότι αποτελεί το έπος των κλόνων. Έχουμε εμφανίσει της Gwen. Γενικότερα αυτά. Φτάνουμε σιγά προς το τέλος από το σημερινό βίντεο. Μια μικρή εισαγωγή για το τι έχουμε δει για την ώρα. Αν σας άρεσε, like, subscribe και εννοείται share. Το πρώτο βίντεο
περιμένουμε το επόμενο κόμικ, στο οποίο θα έχουμε μια αναλυτική περιγραφή και αναλυτικό σχεδιασμό. Μέχρι τότε παραμείνετε στο κανάλι και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.